Πάντως εγώ για το ρυθμό ανάπτυξης έχω να πω ότι το 2019 ήταν στο 2,3 ενώ σήμερα είναι στο 2,1, 7 χρόνια με τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ενώ ήδη έχουν αξιοποιηθεί και έχουν απορροφηθεί 70 δισεκατομμύρια ευρώ αθροιστικά από το Ταμείο Ανάκαμψης και άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία, καθώς επίσης και από τα 37 δισεκατομμύρια που άφησε ο επερχόμενος Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας για κοινωνικές πολιτικές. Έχω να πω ότι ο πληθυσμός που βρίσκεται σε κίνδυνο φτώχειας ήταν στο 18% και σήμερα είναι στο 19,8% και κλείνοντας θέλω να σας πω ότι το κράτος χρωστάει τούτη τη στιγμή περισσότερα στους πολίτες από ληξιπρόθεσμες οφειλές, οι οποίες ήταν στα 2 δισεκατομμύρια και σήμερα είναι στα 3,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα κατά τη δική μου τη γνώμη το success story δεν είναι και τόσο πετυχημένο και καλείται σήμερα να το πληρώσει το νοικοκυριό, ο μικρομεσαίος, ο ασθενέστερος. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε το εξής φαινόμενο, είναι μαγικό. Έχουμε τον τρίτο υψηλότερο πληθωρισμό στην Ευρωζώνη. Έχουμε αγοραστική δύναμη η οποία έχει διαμορφωθεί ως εξής. Μέσος ετήσιος ακαθάριστος μισθός για τους Έλληνες 18 χιλιάρικα. Λέω λίγα παραπάνω, στρογγυλοποιώ αυτή τη στιγμή. Μέσος ετήσιος ακαθάριστος μισθός για την Ευρώπη 40.000 ευρώ. Το καταλαβαίνετε, αυτή η απόσταση είναι εντελώς επώδυνη και την αισθάνονται κάθε μέρα οι καταναλωτές και όλοι οι πολίτες.